Επιχείρηση βουβή κόμπρα. Όπως τότε. Όπως άλλοτε. Πού είναι? Πάμε. Ακολουθάτε. Ναι, εδώ πάνω. Αλλά μετά φεύγουμε φυτίλια. Επιχείρηση βουβή κόμπρα. Όπως τότε. Έτσι να κάνουμε, το έχουμε ξαναζήσει. Η βοβή είναι πάντα βοβή αυτή η κόμπρα. Επιχείρηση βουβή κόμπρα. Απέναντι. Περιμένετε. Τριφωνοπουλόγεφ. Η βοβή κόμπρα είναι πάντα βοβή. Δεν περνάνε με αμάξια, δεν καταλαβαίνουμε τίποτα. Επιχείρηση κόμπρα. Βοβή κόμπρα. Animal movement. Left. Μαλάκα, πιο μετά. Αυτό πέρα είναι το τρίτο σπίτι. Τη βρήκαμε. Απλά προσέξτε, μην καρφωθούμε στο γύρνο. Φεύγουμε ήσυχα. Χωρίς πολλές φωνές. Επιχείρηση βουβή κόμπρα. Πισίνα Ευρέτη. Περίμενε. 3, 2, 1. Μαλάκα, ήρεμα τώρα. Ένας ήρεμα. Μην τρέχετε. Ένας ήρεμα. Επιχείρηση βουβή κόμπρα. Σκέφτομαι με επιτυχία. Τα σκυλιά φωνάζουν. Υπάρχει γη. Οι security έχουν ήδη ειδοποιήσει. Βουβή κόμπρα. Η βουβή κόμπρα. Πήδηξε το πατήρα. Ρίχτε μαλάκα, πάμε. Η βουβή κόμπρα. Επιχείρηση βουβή κόμπρα. Μου δείξατε. Αν μου δείξατε πάω μόνος μου. Μπες στα μάτια, φύγες. Πήγαινε. Τώρα. Μας στείλει μαζί. Όχι ρε μαλάκα, μην ξαναπάτε ρε. Τρυφό. Πάμε σε άλλη πισίνα. Πάμε σε άλλη. Μου είχα και από το βατήρα έτσι. Ποιος έκανε το βατήρα? Σνόπουλο. Έκανα διπλό λουπ με αξέλ. Μαλάκα, πάμε να φύγουμε. Νέσο, μπες μέσα, πάμε να φύγουμε. Τσάω ρε. Η κόμπρα είναι βουβή, φύγαμε. Ανοίξε μου λίγο πίσω, ή μάλλον τίποτα. Ναι, άνοιξε μου λίγο πίσω.